Ναι, το Temu θα κλείσει πολλές επιχειρήσεις, αλλά γιατί? Αν κοιτάξουμε το Temu, μιλάμε για μια πλατφόρμα που κατάφερε μέσα σε λιγότερο από 3 χρόνια να αλλάξει το ηλεκτρονικό εμπόριο και με τεράστια ποικιλία προϊόντων και με χαμηλές τιμές, πολλές φορές κάτω του κόστους, με επιθετικό marketing, έχει καταφέρει να προσελκύσει εκατομμύρια αγοραστές παγκοσμίως. Όμως αυτή η επιτυχία βασίζεται σε μια κλίμακα, σε ένα μοντέλο, να το πούμε, που δεν μπορεί να προσφέρει ούτε προσωπική εξυπηρέτηση, ούτε την ασφάλεια και την άμεση εμπειρία που αναζητούν οι Έλληνες καταναλωτές. Αν ήμουν επιχειρηματίας στην Ελλάδα και είχα φυσικό ή ηλεκτρονικό κατάστημα, δεν θα προσπαθούσα να κερδίσω το Temu στη μάχη της τιμής. Θα έκανα κάτι διαφορετικό. Θα επένδυα εκεί που η πλατφόρμα δεν μπορεί να με ανταγωνιστεί. Θα έδινα έμφαση λοιπόν στην ποιότητα, προσφέροντας προϊόντα που έχουν δοκιμαστεί με εγγύηση και υποστήριξη μετά την πώληση. Θα παρήχα επίσης ανθρώπινη εξυπηρέτηση με προσωπικές συμβουλές, άμεση επικοινωνία και βοήθεια για κάθε απορία, κάτι που καμία πλατφόρμα δεν μπορεί να αντικαταστήσει. Θα τόνιζα επίσης ότι έχουμε ταχύτητα στην παράδοση με αποστολές σε όλη την Ελλάδα, ακόμα και αυθημερών και εύκολες επιστροφές χωρίς καθυστερήσεις. Θα πρόβαλα ένα τοπικό χαρακτήρα δίνοντας αξία στο Made in Greece και στις ιστορίες πίσω από το προϊόν μου, τα προϊόντα μου, ώστε ο πελάτης να αισθάνεται ότι υποστηρίζει κάτι πραγματικό και κοντινό. Έτσι θα δημιουργούσα μια εμπειρία αγοράς, όχι απλώς μια συναλλαγή, θα έδινα προσωποποιημένες προσφορές και περιεχόμενο που θα εξηγεί γιατί αξίζει να αγοράσεις από εμένα. Το Temu μπορεί να έχει την τιμή, αλλά μια ελληνική επιχείρηση μπορεί να κερδίσει κάτι πιο ισχυρό. Την εμπιστοσύνη και την πίστη του πελάτη. Γιατί όταν ο πελάτης ξέρει ότι έχεις όνομα, πρόσωπο και πραγματική υποστήριξη, δεν θα προτιμήσει μόνο το φθηνότερο, αλλά το πιο σίγουρο και αξιόπιστο.